God 02 Tank Warrior από την TF Dream Factory. Επιτέλους μια φιγούρα που ήθελα πάρα πολύ καιρό και δεν μπορούσα να την αποκτήσω. Αυτή η φιγούρα είναι βασισμένη στον Dark of the Moon APS 02 Leader Class Brawl. Όπως βλέπετε έρχεται με ένα μεσαίο μεγέθους κουτί. Βλέπουμε εδώ πέρα ένα ωραίο artwork του Brawl στη ρομπότ μορφή του. Στην πάνω πλευρά και κάτω πλευρά του κουτιού θα δούμε τον Brawl σε tank μορφή. Στα πλάγια του κουτιού θα δούμε το πρόσωπο του Brawl και στην πίσω πλευρά του κουτιού θα δούμε τον Brawl και στις δύο μορφές του. Αυτά με το κουτί, ας πάμε να δούμε τις οδηγίες από κοντά. Αυτές εδώ είναι οι οδηγίες. Η φιγούρα είναι για ηλικίες 15 χρονών και πάνω και θα δούμε τη μεταμόρφωσή του. Εδώ θα δούμε τα τεχνικά χαρακτηριστικά του. Και εδώ θα δούμε δύο ωραία artwork του Brawl. Λοιπόν, αυτά με τις οδηγίες, πάμε να δούμε τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ έχουμε τον Brawl στην tank μορφή του και δείχνει φανταστικός. Πραγματικά είναι μία από τις φιγούρες που την ήθελα πάρα πολλά χρόνια, αλλά δεν μπορούσα να την βρω λόγω της έλλειψής της. Επιτέλους μία knock-off εταιρεία τον έβγαλε και πλέον μπόρεσα και τον απέκτησα. Η knock-off εταιρεία έκανε μια μικρή παραλλαγή στην φιγούρα. Η μεγάλη διαφορά είναι αυτό εδώ το καπάκι. Στην original φιγούρα εδώ είχε ένα κενό και φαινόταν το κεφάλι του Brawl. Η knock-off εταιρεία μας έδωσε αυτό το καπάκι και έτσι πλέον δεν φαίνεται το κεφάλι του Brawl. Και αυτό πραγματικά είναι πάρα πολύ καλό. Μεγάλη διαφορά. Γιατί το κενό εδώ πέρα φαινόταν πολύ άσχημο στην original φιγούρα. Αυτή εδώ είναι η tank μορφή του. Πολύ εντυπωσιακό tank. Μ' αρέσει πάρα πολύ το χρώμα του. Επιθετικό tank. Η φιγούρα έχει 4 ροδάκια. Κυλάει μια χαρά. Επίσης η φιγούρα έχει ήχους και φωτάκια, τα οποία θα τα δούμε ευθύς αμέσως. Θα κλείσω όμως λίγο τα φώτα για να τα δούμε καλύτερα. Θα πατήσω το κανόνι προς τα μέσα για να δείτε πώς φαίνεται. Βλέπετε έχει ένα κόκκινο λεντάκι. Και τώρα θα στρίψω τα μικρά τα κανόνια. Θα το δείτε και με φως τώρα. Ωραίος, πάρα πολύ ωραίος. Δεν έχω κάτι άλλο να προσθέσω τώρα εδώ στην μορφή του, στην tank μορφή του, οπότε πάμε να δούμε μία σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Revenge of the Fallen Sideways και δίπλα στον The Last Night Cogman. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Dark of the Moon Ratchet. Και τέλος, εδώ θα τον δούμε δίπλα στο Human Alliance Barricade. Κάτι που θα ήθελα να προσθέσω είναι ότι εδώ το κανόνι μπορούμε να το κινήσουμε πάνω κάτω,
Αυτό το κομμάτι εδώ μπροστά μπορούμε να το φέρουμε προς τα πάνω εάν θέλουμε. Ο μεγάλος πυργίσκος περιστρέφεται 360 μοίρες. Το ίδιο και με τον μικρό πυργίσκο. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τη μεταμόρφωση της φιγούρας.
Και εδώ έχουμε τον Brawl στην καταπληκτική ρομπότ μορφή του. Ω Θεέ μου, κοιτάξτε αυτό το τέρας. Πάρα πολύ ογκώδης φιγούρα, πανέμορφες λεπτομέρειες, έχει πάρα πολύ ωραίες χρωματικές λεπτομέρειες. Τώρα μπορούμε, άμα θέλουμε επίσης, να βγάλουμε και αυτά από εδώ, αλλά μετά θα έχετε αυτό εδώ το κενό, οπότε εγώ προτιμώ να τα έχω επάνω. Επίσης, ο Brawl έχει δύο ιδιότητες. Η μία ιδιότητα είναι τραβάμε αυτήν τη λεπίδα προς τα έξω και σηκώνουμε αυτό το μυδραλιοβόλο προς τα έξω. Και άμα θέλουμε μπορούμε να αποσυνδέσουμε και αυτό από εδώ και να το χρησιμοποιήσουμε σαν έξτρα όπλο. Επίσης, άλλη ιδιότητα είναι από το άλλο το χέρι. Σμπρώχνουμε αυτόν το μοχλό προς τα έξω και έχουμε έξτρα κανόνια στο δεξί χέρι. Πολύ καλό και αυτό. Επίσης, το κανόνι δουλεύει και στη ρομπότ μορφή, όπως βλέπετε, και αν θέλουμε το κανόνι μπορούμε να το βάλουμε έτσι κάτω στην άκρη, να μην κρέμεται εδώ μπροστά. Τώρα, όσο για την άρθρωση της φιγούρας, λόγω του όγκου της φιγούρας η άρθρωση είναι πολύ βασική. Λοιπόν, το κεφάλι περιστρέφεται 360 μοίρες. Είναι λίγο δύσκολο να το πιάσω γιατί ενοχλούν εδώ πέρα οι ερπίστριες. Θα προτιμούσα αν το κεφάλι ήταν λίγο πιο ψηλά και κλείδωνε. Τώρα το κεφάλι δεν κλειδώνει. Χέρια περιστρέφονται 360 μοίρες, πηγαίνουν πάνω κάτω, περιστρέφονται σε αυτό εδώ το σημείο, λυγίζει εδώ στον αγκώνα. Ο Brawl έχει 3 δάχτυλα και τα 3 τα δάχτυλα κινούνται μεμονωμένα. Αυτά τα κανόνια, άμα θέλουμε, τα περιστρέφουμε πάνω κάτω. Φυσικά δεν έχει τίποτα στη μέση. Όσο για τα πόδια του, πάνε μπρος, πίσω, πάνω, κάτω, περιστρέφονται σε αυτό εδώ το σημείο, λυγίζουν εδώ στο γόνατο, και η πατούσα λυγίζει αριστερά δεξιά. Τώρα στην original έκδοση αυτά εδώ ήταν σκούρο γκρι. Εδώ στην knockoff έκδοση είναι με χρώμα μαύρο. Τώρα δεν ξέρω αν εσείς προτιμάτε το μαύρο χρώμα ή το σκούρο γκρι, αλλά εμένα δεν με πειράζει καθόλου. Η φιγούρα είναι αρκετά σταθερή, δεν έχει κανένα πρόβλημα ισορροπίας. Και λίγο να σας κάνω και ένα zoom στο κεφάλι για να το δείτε. Είναι πάρα πολύ ωραία βαμμένο το κεφάλι. Βλέπετε πόσο ωραίο το έχουν βάψει το κεφάλι του. Πολύ όμορφες λεπτομέρειες. Λοιπόν,
Πάμε να δούμε τώρα και μία σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Wei Zhang Hound και δίπλα στον Masterpiece Movie Bumblebee. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Leader Class Starscream. Και τέλος, εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Dark Energon Edition Leader Class Megatron. Λοιπόν, πάμε να μεταμορφώσουμε τώρα το Brawl πίσω σε tank μορφή.
Τελικά συμπεράσματα, εξαιρετική φιγούρα, φανταστικές λεπτομέρειες, σφιχτές αρθρώσεις, πολύ καλή ποιότητα πλαστικού, δεν φοβάσαι να τον μεταμορφώσεις όσες φορές κι αν θέλεις. Είναι από εκείνες τις περιπτώσεις που η knock-off έκδοση είναι καλύτερη από την original. Δεν έχει και την καλύτερη άρθρωση λόγω του όγκου του, αλλά σίγουρα είναι πολύ εντυπωσιακός. Η καλύτερη έκδοση του Movie Brawl μέχρι σήμερα. Σίγουρα είναι μια φιγούρα που αξίζει να είναι στη συλλογή σας. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.